στη χώρα των καλύτερων MC. Και είναι κάπως έτσι. Όλοι περιμένουνε τις τελευταίες ρήμες, τις επόμενες, γιατί παλιές δεν είναι αρκετές. Μουσική και ραψοδί ξεπηδάν το πουθενά και κάνουνε καλά, έτσι έκανα κι εγώ. Και εκπροσωπώ το ζωντανό, το νεκρό αδελφό, τόσο όσο μπορώ να θυμηθώ. Η αλήθεια είναι πως κάποιοι δεν κατάφεραν να βγουν στην επιφάνεια. Μάλλον δεν την έψαξαν, μάλλον τα παράτησαν. Έχω στα πάρει μερικούς που θέλουνε τσαπουκά, ενώ δεν κάνουν πρώτα απ' όλα τη δουλειά τους σωστά. Είναι και κάποιοι άλλοι που δεν πίνουν χόρτο. Για μένα δεν είσαι MC άμα δεν πίνεις χόρτο και δεν χορταίνεις ρήμες και δεν μπορείς χωρίς αυτές. Είναι το μουσικό ανέβασμα σαν σκάλες κυλιόμενες αυτόνομες. Κάθε στίχος και ρεφρέν, το ηχόχρωμα των ζητανίσιμα κατατεθέν. Είναι αθάνατο, είναι κάτι που δεν περιμένεις. Έξω δεν το παραδέχεσαι, μα μέσα σου ζηλεύεις. Μου βιάζεις αν με βλέπεις, άλλο κεφάλαιο αυτό. Όπως οι ζητανοί σε φάγαν στο 98. Κι αν θέλεις το μικρόφωνο να μ' ανταγωνιστείς, έλα σε όποιο κλαμπ και ψάξε μένα ναι να βρεις. Είσαι ψεύτικος, δεν είσαι αληθινός. Θα σε παλέψω μοναχός μου, δεν μπορείς να δεις το φως. Απλά με άλλο ένα κομμάτι σου βγάζω το μάτι. Σου σπάω την πλάτη και σ' αφήνω σαν κάτι. Κοίτα το μάτι που παραμονεύει, κάτι γυρεύει. Σε μπερδεύει, δεν σε χωνεύει. Θα στην πέσει και δεν θα σ' αρέσει. Θα σε δέσει πολύ σφιχτά με τις ρήμες που δεν άκουσες ποτέ σου και πουθενά. Είναι η ζωντανή νεκρή με το μηδέν ισφύ. Για άλλη μια φορά μεγάλος ήρωας. Σου κλέβω την πρωτιά σαν φωτιά και όλα τα στυλ του 97. Και μέσα στο 98 σαν ζωντανός νεκρός το δίνω ζωντανό νεκρό. Έντεχνο μαζί και όμο και γάμισε το. Το στυλ μου να αλλάξω, ξέχασε το. Δεν είναι μόνο για φέτο. Ας συνεχίζω να στρίβω να πίνω. Δεν παίζει καπνό στο πίνω και σκέτο. Απλώς καταλαβέ το, χώνεψέ το. Ρήμες παγωμένες, ζαλισμένες, μαστουρωμένες. Δεν τις πιάνεις, δεν μας κάνεις. Υποχόλιος, καταχθόλης, μηδενιστής. Τιμωρίκος και χαρμάνης. Μια πετάδα που φέρνει ζαλάδα σε κάθε της ρήμα. Με κάθε της ρήμα θα μας ταράσει, κράζει και τρομάζει με ένα παπ. Συχαίνω με το low pop. Γουστάρω να κάνω rap με το στυλ του δρόμου και όχι με το στυλ του κόλλου. Όπως όλοι εσείς οι δίθεν MCs που το παίζετε αντιχασείς. Σας γαμά όλους ευθύς ο μηδενιστής. Στη χώρα των καλύτερων MCs έχεις βρεθεί, έχεις χαθεί, έχεις κολλήσει. Τα έχεις στήσει, τα έχεις παίξει, δεν θα αντέξεις. Στη χώρα των ζητανοί MCs μην μπλέξεις. Θανατερό πορτοκάλι, στην καρδιά ξηράφι. Σατανικές σκέψεις κατσούλα και Δημήτρο Κάλλη. Ευγευστό, στην καρδιά μου πάλι χτυπάει σαν ζάλι. Στο κεφάλι, ποιος δημιούργησε το χάλι αυτό. Active member, είμαι σκούμπρι, active member. Και είμαι σκούμπρι, active member, είμαι σκούμπρια. Είσαστε βρώμικοι σαν αντεράκι δυο. Και όχι καθαροί σαν να είσαστε μυαλό. Και εννοείται είναι κακό να μολύνετε αυτούς που προωθείτε. Σαν να είναι το επόμενο σκατό που κυκλοφορείτε. Βάλε πρώτα τους πνεύμα, μετά τον δρύς. Στην τους Βαβυλώνα, πίσω τους ποιους θα βρεις. Τα δάκρυα στα μάγουλα μου σχηματίσαν λούκι. Σαν την 21 κυνηγάν όλοι το στούκι. Μην το παίρνετε για χώσιμο, είναι απλά ένα χαστούκι. Είναι απλά ένα χαστούκι. Από το λυτρωτή που μιλά, όχι δειλά. Ήρθα να διώξω μέσα από το μυαλό σας το σατανά.